αλλά και ένταση περιλάμβανε το αντίο του Παύλο Γκαρσία στον ΠΑΟΚ λίγες ώρες μετά την ανακοίνωση της λύσης της συνεργασίας από την ασπρόμαυρη ΠΑΕ. Ο Ουρουγουανός μέσος εμφανίστηκε στη συνέντευξη τύπου που παραχώρησε μαζί με τους δύο εκπροσώπους του και τον μεγαλύτερο γιο του. Εμφανώς φορτισμένος συναισθηματικά, μίλησε για άτομα που του είπαν ψέματα, δίχως να κατονομάσει τον Γιώργο Δόνη ή κάποιον από την διοίκηση. Στην καριέρα μου ποτέ δεν απέτησα να παίξω, αλλά ναι να μου πούνε πάντοτε την αλήθεια και να υπάρχει σεβασμός. Ποτέ δεν θα κάνω κακό στο ΠΑΟ. Γιατί δεν μου είπανε ποτέ, Γκαρσία, να βρούμε μια ομάδα για το μέλλον σου, όχι λέγοντας ψέματα. Ποτέ δεν ήταν ειλικρινής μαζί μου. Ο άνθρωπος που γαλούχησε γενιές οπαδών του ΠΑΟΚ και ταυτίστηκε όσο κανείς άλλος ξένος ποδοσφαιριστής με το σύλλογο τα τελευταία χρόνια, δήλωσε πως θα είναι για πάντα συναισθηματικά δεμένος με τον δικέφαλο του Βορρά. Αυτούς τους τελευταίους μήνες τα έχω περάσει πολύ άσχημα. Λίγες ώρες για ύπνο, σκεφτόμουν πολύ τα πράγματα και αναρωτιόμουν γιατί. Δεν είχα την ευκαιρία μετά από 5 χρόνια που βρισκόμουν εδώ να παίξω 5 μάτς συνεχόμενα και εκεί να με κρίναν και να μου λέγανε δεν κάνεις ή κάνεις. Χαρακτήρας ιδιόμορφος, ατίθασος, αγωνιστής και επαναστάτης. Του άξιζε ένα τέλος αντίστοιχο του πάθους και της προσφοράς του στην ομάδα αυτά τα 5 χρόνια και σίγουρα αντίστοιχο της αγάπης του κόσμου. Κάποιοι έκριναν ότι δεν χωρούσε στο αρχικό σχήμα της ομάδος. Και για το σεβασμό που έχω για τον ΠΑΟ, που εγώ ναι έχω σεβασμό για τον ΠΑΟ, κάνω ένα βήμα δεξιά. Δεν είμαι αυτός ο άνθρωπος που θα κάτσω πάνω στο συμβόλαιο μου να μείνω αυτούς τους μήνες εδώ, γιατί αυτό θα είναι πολύ κακό για όλους μας. Ξέρω ότι είναι μια στιγμή πάρα πολύ ωραία. Είναι το κύπελλο, 11 Μαΐου. Ποτέ δεν θα βάλω ενδιάμεσα τα οικονομικά μπροστά στο συναίσθημα. Ούτε στον ΠΑΟΚ ούτε στη ζωή μου. Ήταν μεγάλη περηφάνεια να φορέσω αυτή τη φανέλα. Σας ευχαριστώ όλους που με δεχτήκατε σαν έναν αδερφό. Δεν θα σας ξεχάσω ποτέ. Οι 300 και πλέον οπαδοί του ΠΑΟΚ τον αποθέωσαν και φώναξαν πολλές φορές υβριστικά συνθήματα τόσο κατά της διοίκησης της ΠΑΕ όσο και κατά του Γιώργου Δόνη.